κάνουν πολιτική, να βγαίνουν το πρωί-πρωί στα παράθυρα. Στον Παπαδάκη, στον Αυτιά, στον Καμπουράκη. Ποιος διαφωνεί με το γεγονός ότι όπως έχουν τα πράγματα η πολιτική ασκείται μέσα από τα μέσα ενημέρωσης? Ναι, αλλά δεν μπορείς καθημερινά να είσαι σε ένα παράθυρο. Συμφωνώ μαζί σου, αστείευομαι. Δηλαδή, 8 η ώρα το πρωί ο Υπουργός κάνει σύσκεψη συνήθως. Δεν δίνει απαντήσεις στον δημοσιογράφο. Ρωτάτε, σας απαντάμε. Δεν έχει νόημα αυτό. Καμιά φορά έχει νόημα. Η κατάχρηση είναι αυτή που δεν κάνει καλό. Ναι. Πίστεψέ με, πλέον έχουμε μια μονοδιάστατη ενημέρωση. Οι υπουργοί από το πρωί στα παράθυρα και το βράδυ τα μονοθεματικά δελτία ειδήσεων. Ποιοι ήταν σήμερα το πρωί τώρα? Σήμερα δυστυχώς δεν είχαμε Μαριλίζα Ξενογιαννακοπούλου. Είναι μια απώλεια αυτή. Δυστυχώς ήταν μια μέρα χωρίς τη Μαριλίζα στα παράθυρα να μας εξηγεί για το εμβόλιο. Εμείς πάντως θα έχουμε απόψε μαζί μας έναν υφυπουργό, ο οποίος δεν συνηθίζει να βγαίνει στα παράθυρα. Και είναι ο κύριος Σαχινίδης, ο υφυπουργός Οικονομίας. Για να δώσω απαντήσεις επί των οικονομικών. Βεβαίως. Εγώ σου έχω το Γενικό Γραμματέα του Υπουργείου Οικονομικών, Ηλία Πλασκοβίτη. Τι, όταν λες μου τον έχεις? Εννοώ στο ραδιόφωνο του Skype προσκεκλημένος να δώσει απαντήσεις επί του προϋπολογισμού. Άλλο είναι να δίνεις μια συνέντευξη ή συνέντευξη τύπου, και άλλο να είσαι καθημερινά στα παράθυρα και να έχεις